Ο καλός πολιτικός Γιώργο μου ξέρει να πουλάει φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Μάλιστα, κύριε. Ξέρω. Εσύ αλλιώς θα είχες φανταστεί. Όχι, βέβαια. Αλλά έτσι είναι. Ο λαός θέλει τα ψέματα. Μάλιστα, κύριε. Μην αντιστέκεσαι, Γιώργο. Εμείς δεν είμαστε εδώ για να λέμε την αλήθεια. Όχι. Εμείς είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε τον λαό να δεχτεί τη μοίρα του. Μάλιστα, κύριε Υπουργέ. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Δεν πειράζει. Με τον καιρό θα καταλάβεις. Λοιπόν, έχω μια πάρα πολύ σημαντική αποστολή για σένα. Πρόκειται για το εργοστάσιο της Βιομαρμέξ. Η εταιρεία αυτή δεν είναι πλέον κερδοφόρα. Και έτσι το Υπουργείο μας αποφάσισε να την μεταφέρει στα σίγουρα και στιβαρά χέρια των ιδιωτών. Αύριο θα είναι μέρα χαράς για την εταιρεία αυτή. Και θέλω να είσαι εκεί και να εκπροσωπήσεις το Υπουργείο μας, αλλά και εμένα προσωπικά μπροστά στις κάμερες και τους δημοσιογράφους. Κύριε Υπουργέ, είναι τιμή μου να... Ίσως χρειαστεί να απολυθούν κάποιοι εργαζόμενοι οι οποίοι θα ζητήσουν αποζημιώσεις και τα λοιπά. Αυτό δεν είναι πλέον δική μας δουλειά. Όχι, βέβαια. Αυτό είναι ένα μικρό τίμημα μπροστά στα τεράστια ωφέλη της ιδιωτικοποίησης αυτής. Έλα, πήγαινε τώρα.